Γεια σας παιδιά, Greek Gamer εδώ. Όπως βλέπετε τα Expo τελειώνουν σε 1 μέρα και 19 ώρες και το άλλο σε 1 μέρα και 1 ώρα. Έχω αρκετά για να κάνω την Queen Level 3, αλλά δεν θα την κάνω γιατί δεν έχω builders. Τώρα πήρα τα καινούργια defense του Town Hall 9, έκανα τα τείχη. Άλλο τα τείχη όλα level 7. Και τώρα να αποφύγω το Asset Tower και μετά θα κάνω το Air Defense και τα Wizard Tower. Και θα πάρω και το Air Sweeper, γιατί δεν το έχω πάρει ακόμα γιατί δεν έχω builders. Μόλις τώρα έβαλα τους Barbarians να γίνονται, στο Laboratory. Και αυτά, σε περιμένω για builder. Λοιπόν, τώρα στο Clan War νικάμε 23 στα 9 και έχουμε χρησιμοποιήσει 9 επιθέσεις 20. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό στη δικιά μας κλάν. Τέλος πάντων, τώρα θα δούμε την επίθεση που έκανα εγώ, που είμαι 2 στον 1. Όπως βλέπετε εδώ, επειδή δεν το είχα σκεφτεί καλά, έβαλα τους Giants εκεί για να βγάλω έξω το Clan Castle, αλλά όπως βλέπετε το Clan Castle εκεί που έβαλα τους Giants δεν έφτανανε και fail, τέλος πάντων. Και τώρα θα αρχίσω την επίθεση από πάνω, αλλά μετά θα μου κοστίσει επειδή δεν έφαγα το Clan Castle. Ρίχνω τους Wall Breakers μαζί με Golem του Wizards. Και τώρα θα ρίξω τους heroes μου, μερικούς Wizards, Archers, και μετά ο Golem εδώ θα εκραγεί και θα προωθεί, θα κάνω Earthquake και όπως βλέπετε από το Clan Castle βγαίνει ένας δράκος και ένα μπαλούν, άρα Rip King. Γι' αυτό έριξε ένα Rage Spell εδώ γιατί Wizard να φάνε γρήγορα τον δράκο γι' αυτό, αλλά ήταν πολύ αργά, ο King πέθανε, αλλά δεν πειράζει, συνεχίζω την επίθεση. Heal Spell για τις Valkyries και τα Golems. Θα σας δείτε αυτό το tag γιατί είναι πολύ καλό. Όπως βλέπετε στο Clan Castle είχα μια Witch. Τέλος πάντων, άμα είχα ας πούμε άμα είχα ένα Golem στο Clan Castle, μπορεί και να είχα πάρει τα 3 αστέρια ή άμα είχα αναβαθμισμένα τα troops μου. Τέλος πάντων, γιατί άμα αναβαθμίσω το Clan Castle σε λίγο και θα χαρώ 30. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα εδώ, το πρόβλημα αυτό το attack ήταν ότι έχω φέρει νομίζω παραπάνω Wizards, άρα εγώ θα έβγαζα 2 Wizards και θα βάζα μια παραπάνω Valkyria. Αλλά τέλος πάντων, τώρα πεθαίνουν τα τελευταία troops μου, πάνε για την King. Και η Valkyria, αυτός ο τύπος είχε βάλει όλα τα βόμβους σε ένα σημείο, αλλά δεν σκοτώταν τη Valkyria, ήταν full health. Σκοτώνεται ο King του, πάνε Suicide Wizards. Η Queen μου παίρνει εκείνο το Builder Hat και πάει για το Mortar και θα το αφήσει με τόσο λίγη ζωή. Άλλο ένα hit ήταν, αλλά δεν πειράζει. Και είχα την ηρωική Archer που μου πήγε στο 80%. Μπράβο Archer. Και γι' αυτό σας λέω μέχρι το τέλος να κατάτε μερικά troops, γιατί όπως εγώ δεν έκανα. Ναι. Και να τα βάζετε για να πάρετε extra percentage, ή μπορεί να μην πάρετε το 50 και να το πάρετε χάρη σε αυτά τα troop. Και τελείωσε το raid. Πολύ καλό ήτανε, μια χαρά. Λοιπόν, τώρα θα δούμε μια επίθεση που έκανε τον 2. Ήταν πολύ clutch, γιατί άμα είχε στο Clan Castle του, άμα είχε άλλο ένα δράκο, νομίζω ότι τον είχε πάρει με 3 αστερία, αλλά δεν πειράζει. Θα ξεκινήσω εδώ με Lightning και Earthquake στο Air Defense. Και τώρα θα ρίξω άλλα 2 Lightning στο level 2 Air Defense που έχει πάνω ο τύπος. Και θα το σπάσει αυτό. Και θα ξεκινήσει την επίθεση του από κάτω. Όμως αυτό εκεί πάνω από το Air Defense θα δημιουργήσει πρόβλημα. Λοιπόν, παιδιά, σας συνιστήνω, άμα κάνετε Dragon Attacks, μην ρίχνετε τους δράκους στους Zimmerland, γιατί σε κάποια raids, άμα σε κάποιες βάσεις, είναι ειδικά διαμορφωμένες για να πηγαίνουν γύρω-γύρω οι δράκοι. Άρα, άμα τους ρίξατε σε ένα σημείο, θα πηγαίνουν όλο γύρω από τη βάση και μετά θα πηγαίνουν στο κέντρο. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν θα παίρνετε το Town Hall ούτε το 3-star. Γι' αυτό, αν κάνετε ένα funnel, ρίχνετε ένα δράκο αριστερά και ένα δράκο δεξιά να φάει τα κτίρια
Και μετά τα building και μετά ρίχνετε όλους τους δράκους στο κέντρο για να πάνε στο κέντρο. Και μετά ρίχνετε τα spell σας. Άμα δεν έχετε πάει με lightning και αυτά, ρίχνετε heal spell ή rage spell. Και πάτε πολύ εύκολα, τρώτε πολύ εύκολα τη βάση. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν τα dragons. Γιατί άμα κολλήσουν κάπου δεν ξεκολλάνε. Ή άμα κυνηγάνε τον king, ας πούμε, μου είχε τύχει μια φορά να κυνηγάνε τον king και να πάνε στο range ενός evidence και να πεθάνουν. Και ήμουν, ξέρω εγώ, 90% Τέλος πάντων, εδώ ο δράκος του Ior σχεδόν έφαγε το air defense, αλλά είχε μείνει με τόσο λίγη ζωή. Και αυτό θα του κοστίσει το raid. Του είχαν μείνει άλλες δύο δράκοι, η Archer Queen και ένας Giant δεξιά. Η Archer Queen κάνει πολύ καλή δουλειά, αλλά άμα την είχε level 5 την Archer Queen, νομίζω ότι θα είχε πάρει το 3 star. Γιατί κοιτάξτε τι θα γίνει τώρα. Αυτός ο δράκος πήγε κάτω στο Gold Storage. Τώρα ο άλλος δράκος θα το κουνήσει και θα πάει για το Mortar και θα τον σκοτώσει το air defense. Και τώρα έρχεται και άλλος δράκος, αλλά ο άλλος δράκος δεν είχε καθόλου ζωή, άρα πεθαίνει. Και τώρα η Archer που πυροβολάει και πεθαίνει. Άμα την είχε level 5, μάλλον θα είχε χρησιμοποιήσει τα build και θα το είχε νικήσει. Τέλος πάντων, τώρα να δούμε και άλλο ένα attack που έκανα εδώ στο νούμερο 4. 3 αστέρια. Βλέπετε άμα το χρησιμοποιείτε καλά την επίθεση, είναι πολύ καλή. Ειδικά τώρα είναι τα άγχολα 9 και δεν έχω ξεκλειδώσει ακόμα το τέταρτο spell. Δεν έχω ξεκλειδώσει ακόμα να χωράω ένα τέταρτο spell, αλλά φανταστείτε να είχα και ένα extra spell. Και δούμε καινούργιο το άγχολα 9. Θα το πάρω όμως σε λίγο. Λοιπόν, ρίχνω τις Valkyria εκεί πάνω μαζί με το King, τις Witches και τους Wizards. Και ρίχνω Earthquake για να σπάσω το τείχη για να πάω στο κέντρο. Μόλις φτάσουν όλοι σας στο κέντρο, ρίχνετε ένα heal spell. Γιατί ο τύπος αυτός είχε όλα τα bomb και τα Tesla του στο κέντρο. Και πολύ εύκολα οι Valkyrias πέρασαν γιατί ήταν level 1 τα bombs. Και προχωράνε. Σε αυτή τη φάση, άμα ήταν καλό να βρούμε τον άγχολο 8, μπορεί και να είχα χάσει. Γιατί στο Go Wipe το πρόβλημα είναι ότι άμα μπείτε στο κέντρο, βασικά δεν είναι Go Wipe, είναι κάτι σαν γκόβαλο, κάτι τέτοιο, χωρίς κάβα. Και άμα είναι καλύτερο να βρούμε τον άγχολο 8, το πρόβλημα είναι ότι κολλάτε στο κέντρο, έχει level 8 τύχη, κολλάτε στο κέντρο και μετά δεν μπορεί να βγει από το κέντρο. Αυτό τέλος πάντων, γι' αυτό χρησιμοποιώ αυτή την ρωτήση που έχει Valkyrias. Και τώρα πάμε να δούμε ένα defense που μου έκαναν εμένα. Ένας πολύ καλός άγχολο 9. Όπως βλέπετε είχα πολύ loot, γιατί μάζευα για να κάνω τα τείχη μου και δεν είχα builder ή γι' αυτό, και ήθελα να κάνω και τους Barbarians στο laboratory. Και όπως βλέπετε το Tesla κατευθείαν έκανε target την backup. Παιδιά, άμα ξέρετε, γράψτε στα comments, γιατί άμα ας πούμε το Tesla πυροβολάει ένα Giant, πάει ένα Giant και δίπλα του είναι μια P.E.K.K.A, θα αλλάξει target για να πάει στην P.E.K.K.A ή θα χτυπάει ακόμα τον Giant. Όπως βλέπετε, αυτός ο King του πήγε το Elixir Storage, αλλά μόλις βγήκαν τα μικρά Skellies, πάει για τα Skellies και μετά αρχίζει να βαρά στο άλλο τείχος. Και το Tesla μου είχε κάνει focus στον King του και τους Barbarians που έφαγε το Mortar. Όπως βλέπετε εδώ πάνω όλες οι archers που θα πεθάνουν εκτός από 2. Και άμα ήθελα ο τύπος που θα έχει βάλει ούτε τον Dark μου, αλλά τέλος πάντων δεν είχε και Queen, αλλά δεν έχει σημασία. Λοιπόν, έχω τα Skellies, προσπαθούν να κάνουν κάτι για την P.E.K.K.A, αλλά δεν είναι δυνατά. Και η P.E.K.K.A καταφέρει να πάρει το Town Hall μας με μια βοήθεια από τις archers που δεν κάνει τίποτα, αλλά αυτός ο τύπος έχει αφήσει ακόμα 5 storages, 2 gold και 3 elixir. Και τώρα έχει μένει ένα haste spell που θα το ρίξει εκεί στο Giants αριστερά. Η P.E.K.K.A ακόμα σβάνει στο κέντρο. Άμα είχα εκείνο το X-Bow θα την είχε φάει Giant Bomb, και τώρα θα την κάνει target το Mortar και το κανόνι. Όπως βλέπετε, αυτός ο τύπος θα ρίξει το haste spell. Άμα σας αρέσει αυτή η βάση, πείτε μου στα comments, θα κάνω speed build, γιατί σας συνιστώ είναι πολύ καλή βάση. Και όπως βλέπετε, αυτός ο τύπος του είχαν μείνει μόνο οι Giants και είχα low level defenses, γιατί δεν έχω και defense τα άγχολα 9. Είναι με καινούριο τα άγχολα 8, τα άγχολα 9. Και εδώ πεθαίνουν οι Giants και του είχαν μείνει 2 archers εκεί πάνω.
Και προβαλάγανε και είχε ακόμα 4-5 storages. Big fail, ok. Και τώρα γυρίζουμε πίσω στο χωριό μας. Θα πάω να βρω μια καλή βάση για να κάνω επίθεση και θα επιστρέψω σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, βρήκα αυτή τη βάση. Όπως βλέπετε έχει τα 3 storages εκεί από στη μεριά. Σε προηγούμενο βίντεο είχα ξανακάνει σαν τέτοιο με επίθεση. Ήταν σχετικά εύκολο. Εδώ αριστερά φέιλαρα με τους gold breakers εξαιτίας του mortar. Δεν πειράζει, ρίχνω άλλο ένα και μου είχαν μείνει 5 gold breakers. Τώρα ρίχνω τους giants και έριξα εκεί δεξιά ένα heal spell. Θα ρίξω τους barbarian charge, θα ρίξω εκεί δεξιά ένα heal spell. Γιατί έχει ένα κανόνι, ένα archer tower, 2 κανόνια, 2 archer tower και mortal και wizard tower εκεί. Και θα πέθανε κατευθείαν giants. Λοιπόν, πάμε μέσα. Θα ρίξω κι άλλο heal spell σε αυτούς τους giants που είναι εκεί κοντά στο gold storage. Και θα ρίξω και τους υπόλοιπους barbarian και archers. Και θα ρίξω και τους gold breakers για να σπάσουν το τείχη προς τον gold. Ρίχνω τους υπόλοιπους barbarian και archers. Πάνε μέσα. Παίρνουμε τα gold storage. Βοηθάει και η queen. Δεξιά έχουν πεθάνει όλα τα troops μου. Δεν μου έχει μείνει σχεδόν τίποτα. Δεν έχω και clan castle, τέλος πάντων. Ο king μου αριστερά πεθαίνει. Θα ρίξω το poison spell εκεί στο king. Και παίρνω και τον dark του. Αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάρω πολύ elixir. Γιατί ήταν ο king του εκεί, ήταν τα Tesla, ήταν το Expo και όλα αυτά και δεν μπόρεσα. Γι' αυτό και κοιτάξτε, αυτός ο τύπος είχε βάλει μαζί τα skeleton traps. Και βγήκαν καμιά δεκαριά skeletons και σκότωσαν όλα τα troops μου. Και μετά πάνε εκεί κάτω. Τώρα είναι και τις τελευταίες archer. Δεν μπόρεσα να πάρω το town hall, αλλά δεν πειράζει. Και εκεί τελειώνει το raid. Άλλο raid 300.000. Μια χαρά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Στο επόμενο βίντεο θα κάνω κάποια upgrades. Και θα τα πούμε μόνη φορά. Θα τα πούμε